Το 18 που το άξιζε η Φουρέιρα, το πήρε πάλι το Ισραήλ. Αυτό κι αν είπα. Αλλά όταν στο τέλος τους είδα ποιος θα κερδίσει, Ισραήλ ή Βουλγαρία. Δίπλα-δίπλα. Τι γίνεται με το Ισραήλ, Βαλάντια, το είδες? Εννοείται πως το είδα και νομίζω το είδε και όλη η Ελλάδα αυτό, γιατί δεν ξέρω πώς γίνεται να βγει και δεύτερο. Καλά έκανε η Χρυσίδα Κακούτη και απέσυρε το κομμάτι της τελικά. Ισχύει. Και εμείς δέκατη, δηλαδή ήταν τόσο viral το φέρτο του Ακύλα και βγήκε δέκατο. Και η Κύπρος 21η ρε εσύ. Δεν άξιζε για 21η. Βλέπω ότι η μόνη που άξιζε ήταν η Βουλγαρία. Που κέρδισε κιόλας. Που κέρδισε κιόλας, σε Ήταν για εμπορικό πρώτο, κομμάτι. ρε εσύ, ναι. Και η Φιλανδία περίμενα πιο πάνω. Εγώ περίμενα δεύτερη, τρίτη. Ήταν και η Αυστραλία. Η Αυστραλία δεν είναι λίγο άκυρο που είναι τόσα χρόνια. Πού κολλάει. Όχι, επειδή έχει λεφτά η Αυστραλία τι σημαίνει. Στην Ευρώπη δεν βρίσκεται. Το πιο αστείο από όλα μπορώ να πω είναι η Μεγάλη Βρετανία που κάθε χρόνο μου Ήταν βγαίνει αποτυχία. τελευταία. Παιδιά δεν ξέρω. Έχουν κάποια κατάρα, κάθε χρόνο βγαίνουν 0 ή 1. Τραγούδι το άκουσες που λέγει κάτι Άγγιτς-Βάιν. Άκυρο τελείως με την ιδέα. Άφωνος, χάλια τραγούδι, χάλια σκηνική παρουσίαση, sorry ρε εσύ, εντάξει. Αποκλείται το κοινό να του αρέσει πιο πολύ αυτό από ότι το φέρτο, ας πούμε. Ή της Ρουμανίας που ανέβηκε τόσο πολύ στη γάρια, παιδιά. Choke me νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος, παιδιά, νομίζω ότι αυτό ήταν. Ουκρανία. Παιδιά, η Ουκρανία βγήκε πιο ψηλά από εμάς, νομίζω. Εντάξει, αυτό μπορεί να ήταν για να στηρίξουν. Εντάξει, πόσα λίγο χρόνια του θα στηρίξουν. πολέμου. Την Παλαιστίνη γιατί δεν τη στηρίζουν. Δεν ξέρω, εσείς τι λέτε, θα πάτε του χρόνου να στηρίξετε Eurovision? Αξίζει? Δεν ξέρω. Και γενικά τι έχετε να πείτε για τη τελική βαθμολογία.